πάνω στο Ρέις, που βγήκε πολύ γρήγορα για να του κλείσει το οπτικό πεδίο. Δεύτερη παρέμβαση του Ρέις, σημαντική. Ανέβηκε ο Δημητρίου, έκανε σέντρα, γροθιές από τον Κοτσόλη. Η φάση δεν έχει τελειώσει, σούτ από τον Κλέιτον, πάλι ο Κοτσόλης είναι αυτός που πέφτει και εξουδετερώνει το σούτ του Βραζιλιάνου σε κόρνερ. Κλέιτον, κινείται ο Χριστοφή, του πέρασε την μπάλα, την έφερε ωραία μπροστά. Δύο παίκτες της Ομόνοιας στην περιοχή του Παναθηναϊκού. Γύρισε ο Αγκάγεφ, η κεφαλιά από τον Ντάρμπισιρ, η μπάλα πηγαίνει στα δίχτυα. Στην πλάτη της άμυνας του Παναθηναϊκού βρέθηκαν δύο παίκτες της Ομόνοιας, συνεργάστηκαν για να πάρουν κεφάλι στο σκορ. Λεντέσμα, Νάνο, κάνει σέντρα, έφυγε η μπάλα από τον Μαργκάσα, ο Μπουμάλ δαπανά την ευκαιρία. Ο Λουντ χαμηλά για τον Βίγιαφάνιες. Κάνει σέντρα, ο Λέτο, out. Δεν βρήκε καλά την μπάλα εδώ ο Σεμπάστιαν Λέτο. Ο Ντάρμπισιρ στην περιοχή του Παναθηναϊκού, ανεβαίνει και ο Αγκάγεφ. Ο Χριστοφή κόβει για τον Κλέιτον, γυρίζει πολύ ωραία εκεί ο Νάνο και στην συνέχεια ο Κοτσόλης απομακρύνει στην προσπάθεια του Ιβανόφ. Λουντ και Μέστο. Τα κουνάκι του Ιταλού γύρισε ο Χριστοφή, ανέκτησαν οι πράσινοι με τον Λουντ να σκάβει έξοχα για τον Ιμπάρμπο, σούτ από τον τελευταίο out. Το 4-4-2 του Στραματσόνη σε Διαμάντη σε αυτό το πρώτο δεκάλεπτο του δεύτερου ημιχρόνου δείχνει να φέρνει καλύτερα πράγματα στον Παναθηναϊκό, ο οποίος όμως εδώ καλείται να αμυνθεί με τον Αγκάγεφ να βγάζει την τελική προσπάθεια. Κόρνερ από τον Ρέις. Πέρασε από τον Ασιμέντο. Αγκάγεφ. Ο Παντελιάδης δεν μπόρεσε να γυρίσει την μπάλα όσο θα ήθελε. Ο Αγκάγεφ 2-0. Εδώ η άμυνα του Παναθηναϊκού ολιγόρησε με τον Χριστοφή να ισορροπεί πάνω στη γραμμή και να κόβει την μπάλα δίπλα του στον Αγκάγεφ, ο οποίος βρήκε χώρο στην περιοχή του Παναθηναϊκού να ολοκληρώσει. 2-0 στο 57ο λεπτό. Λέγαμε ότι ο Παναθηναϊκός στο δεύτερο ημίχρονο, στο πρώτο δεκάλεπτο του δεύτερου ημίχρονου είχε βελτιώσει την εικόνα του σε σχέση με του πρώτου 45 λεπτού. Ο Βιγιαφάνιες, ωραία μεταβίβαση για τον Ιμπάρμπο, κατεβάζει στην κίνηση, συνεχίζει, πέρασε και από τον Παναγία, αλλά πήγε πολύ πλάι και έχασε και τον έλεγχο της μπάλας, out. Ιμπάρμπο. Ωραία μεταβίβαση για τον Λέτο. Γυρίζει ο Αργεντινός, έβγαλε το σουτ πέφτοντας στην αγκαλιά του Παναγί. Ενώ ζητούσε μπάλα και ο Ιμπάρμπο είχε κάνει κίνηση. Ουακάσο. Βλαχοδήμος. Περίτεχνη ενέργεια. Δεν ανησύχησε τον Παναγί. Ο Όρσουλιτς προσπαθεί να διαχειριστεί την πίεση του Ρινάλντι. Βρήκε τρόπο να περάσει στον Παναγί. Ανεβαίνει ο Λουντ. Έξυπνα ο Φλωρέσκου. Ο Τουρέ υπερέβαλε. Έκλεψε ο Λουντ. Και τώρα σούταρε ο Στάικος. Ορσουλίτς. Ο Καρλίτος κλέβει από τον Άνω. Γυρίζει χαμηλά ο Σέρινταν, 3-0 η Ομόνια. Στο 79. Νάνο. Κινεί το Γουακάσο. Του πέρασε την μπάλα ο Ισπανός. Φεύγει από τον Ασιμέντο Γουακάσο. Γυρίζει έξοχα στον Βλαχοδήμο. Το σούτ με το αριστερό μπλόκαρε ο Παντελιάδης.